Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Brookhaven στο Roblox και έτσι απλά το έκανα. Λοιπόν, καταρχήν να σας δείξω πως έβαλα χέντλες και είναι και έτσι. Λοιπόν, πηγαίνεις εδώ που κάνεις τα skin. Εγώ τώρα θα βάλω ένα άκυρο skin. Αυτό να βάλω. Δεν θα βάλω αυτό, δεν μ' αρέσει. Θα βάλω το 1 στο 10. Το 1 έως το 10. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Δεν πειράζει, να βάλω αυτό. Μωρή φύγω μπροστά. Αυτό είναι. Λοιπόν, θα το βγάλω απλά το headless. Πηγαίνετε, που είναι εδώ στα ανθρωπάκια. Ας πούμε έχει εδώ ρούχα, έχει τέτοιο, έχει αυτό. Εσύ πηγαίνεις εδώ στο κόκκινο ανθρωπάκι. Και έχει εδώ αυτό εδώ. Πατάς αυτό το πρώτο το κεφάλι. Και έχει εδώ διάφορα πράγματα. Και βάζεις ένα απλό headless. Και γίνεται αυτό. Αυτά τα headless. Το μαύρο είναι απλά μαύρο. Μένα μου αρέσει αυτό. Είναι το αγαπημένο μου. Και έτσι βάζεις ένα headless στο Brookhaven. Μισό, θα πάω εδώ. Θα πάρω ένα ωραίο σπίτι. Και θα δείτε, εγώ κάνω την τρελή σε τέτοια παιχνίδια. Άλλη φορά θα πάρουμε το κάστρο και θα το παίζουμε αντίβα. Όπα. Να, αυτό το σκέν μου. Άνοιξε η πόρτα. Να δούμε. Λοιπόν, θέλω βασικά, θα τα δω από την κάμερα. Έτσι, ουγιόνια. Αυτή τη στιγμή παίζω από το τάμπλετ. Φαίνεται βασικά. Αυτό, δεν ξέρω άμα δεν το έχω δείξει. Είναι υπέροχο στυλός, από το Τέμου το πήρα. Δεν ξέρω. Και γυρνάει υποτίθεται για να κάνει. Wow, τι ωραίο αυτό. Τι, θα πάω πάνω. Πώς είναι έτσι. Θα χτυπήσω το κεφάλι μου. Να η κάμερα που βλέπαμε. Πού είναι? Έντομα. Να δω. Sleep, άμα πατήσω. Τι γίνεται? Ενώ είμαι στα... Χάκαρα το παιχνίδι. Καλά, εντάξει, τώρα όμως θα πάμε εμείς κάτω. Το αφήσουμε ξεκλείδωτο εδώ το σπίτι, δεν με νοιάζει. Καταρχήν. Όχι, από εδώ πάει. Ή όχι. Από πού πάει? Από εδώ. Έτσι όμως εσύ πηγαίνεις στην τράπεζα, εδώ έχει Rockstar, οδοντίατρο, Starbucks. Έχει και βιβλιοθήκη. Θυμόμουν πως έχει βιβλιοθήκη. Ιου, δεν μας αρέσει αυτό. Τι είναι αυτό? Τι? Ρε, ούτε αυτό δεν το ήξερα. Λοιπόν, ξέρω ότι θα έχει σήμερα το θέμα. Θα προσπαθήσουμε να βρούμε άντρα. Πάντα αυτό κάνω. Και να εξερευνήσουμε. Θα κάνω part 2 που θα εξερευνούμε. Τι έχει και ναι. Εντάξει, εγώ συνεχίζω.
Στην πλατεία πάντα πρέπει να πηγαίνεις για γύμνο. Και πηγαίνω να παίρνω απλά ένα μπουκέτο λουλούδια και λέω ένα. Μόνο που δεν το πιάνει αυτό, βάζω Όπα, Χριστέ. Καταρχήν πρέπει να βρούμε σε ποιον θα το κάνουμε. Τι το ακούτε λίγο. Το ξέρω αυτό το τραγούδι. Είναι ένα που το χορεύουν κάτι καβούρια. Αμά, τι είναι αυτό ρε. Λοιπόν, ξέρετε τι, πάω εδώ και θα ψάξω για εγώ. Όπα. Ναι, θα παιδό, όχι, ας το καλύτερα. Εγώ δεν έχει κανέναν. Όπα, τι. Αυτός γιατί μένει εδώ. Εδώ θα πάμε. Ας το ξαναγράψω λίγο γιατί κατά λάθος το πάτησα. Και έχουν παραξενευτεί στο chat. Πάμε. Είναι εδώ. Είναι κανείς εδώ. Ω, Μιτζή. Όπα, sorry. Έτσι είναι. Κάνεις αυτό το τύπος. Γιατί δεν μπορώ. Πρέπει γρήγορα να τον βρω. Και το κάνω για πλάκα δηλαδή αυτό και όταν μπαίνω Brookhaven κάθε φορά, το εορκίζομαι κάθε φορά. Το κάνω αυτό το πράγμα γιατί βαριέμαι. Γεια σου. Λοιπόν, ιδέα. Θα ψάξω για fans. Μισό. Θα γράψω... Μισό, θα το βάλω και εδώ να το βλέπετε τι γράφω. Μισό. Εδώ. Ναι, δεν ξέρω. Λοιπόν, θα πάω όσο πιο κοντά γίνεται στην πλατεία τώρα. Και πάμε. Πηδέξω κιόλας. Αν είναι πολύ δυνατά η φωνή, συγγνώμη. Εγώ εάν ακούγομαι χαμηλά, τότε συγγνώμη και τώρα. Όχι! Θα πέσω κιόλας κάτω. Γιατί...
Χιάρ δεν μπορώ να γράψω. Ναι.